το διαμορφώνουμε στο περίπου, μετά κολλώντας το θα το δώσουμε την τελική του μορφή. 6 και 3 πίσω, 3 από μέσα, 6 από έξω. Αλλά αυτό όταν είναι έτσι θα ξεκολλάει. Το πρώτο μας μέλημα είναι να το σταθεροποιήσουμε πάνω και μετά όλα τα άλλα τι κάνουμε. Εγώ βλέπω ότι καθυστερώ πολύ, θα κάνω μια ώρα να το δω και εκεί το σταματάμε και το συνεχίζουμε και παρακάτω. Το κολλάμε πάνω δηλαδή το τόξο καταγραφής με τα δεδομένα αυτά που είπαμε.